Στην Ένωση Αθέων οργανώνουμε δράσεις χωρίς Θεό. Κάνουμε και καλό χωρίς Θεό. Συνεχίζουμε με συνεντεύξεις χωρίς Θεό. Έλα μαζί μας. Πρότεινε και εσύ τη συνέντευξη χωρίς Θεό που θα ήθελες να δεις. Αυτή τη φορά θα σας παρουσιάσουμε μια διαφορετική συνέντευξη. Έχουμε μαζί μας τη Λίνα. Η ζωή της είχε μια δεύτερη αρχή όταν κατάλαβε ότι η ζωή που ζούμε είναι μόνο μία. Στην αλλαγή αυτή έπαιξαν μεγάλο ρόλο οι συζητήσεις που έγιναν με την ομάδα των αθέων και αγνωστικιστών της Ένωσης Αθέων. Γεια σου Λίνα, γιατί πλάτης την κάμερα? Τον τελευταίο καιρό έχω επιστρέψει στα πάτρια εδάφη, αν και βρίσκομαι σε ασφαλή απόσταση από τη μικρή κοινωνία που γεννήθηκα. Μακριά από τα αστικά κέντρα, ο άθεος μπορεί να γίνει θέμα προσυζήτηση, να στοχοποιηθεί. Ποιοι ήταν οι λόγοι αρχικά που σε οδήγησαν να γίνεις μοναχή? Γεννήθηκα σε ένα νησιωτικό χωριό από γονείς βαθιά θρησκευόμενους, με ευρύτερο κύκλο από ιερείς και μακριά παράδοση στην κατήχηση. Σαν παιδί ήμουν άπειρη. Χρειαζόμουν στοργή, αγάπη, αποδοχή. Μεγαλώνοντας, έγραφα τις σκέψεις μου σε ημερολόγιο, μπλεγμένες με καλλιτεχνικές ανησυχίες και προσπάθειες για ποίηση και ζωγραφική. Συνήθως τελείωνα τα κείμενά μου με καθοδηγήσεις από τη βίβλο. Πίστευα πως η βίβλος είναι τόσο γλυκιά και ελληνική. Σύντομα εξέφρασα την επιθυμία να αφιερώσω τη ζωή μου στον Χριστό και να γίνω μοναχή. Τι ήταν αυτό που σε άλλαξε στην πορεία? Γιατί δεν ακολούθησες το σχέδιό σου? Όλη μου η ζωή ήρθε τα πάνω κάτω όταν έχασα τους γονείς μου στα 17. Η άποψη πως ο καλός Θεούλης τους πήρε κοντά του επειδή τους αγαπούσε πολύ δεν ηχούσε στα αυτιά μου, ούτε δίκαιη ούτε ηθική. Το γεγονός μάλιστα ότι ήθελα να αφιερώσω τη ζωή μου σε Αυτόν με οδηγούσε σε θλίψη και πικρία. Μάλλον κάπου εκεί άρχισε να γεννιέται μέσα μου η αμφισβήτηση. Λίνα, πώς βρήκες τον δρόμο της αθείας μέσα από ένα τόσο θεοφοβούμενο περιβάλλον και τι επιπτώσεις είχε αυτό στη ζωή σου? Τα χρόνια πέρασαν. Ήρθα στην Αθήνα. Ζούσα σε ένα μικρό διαμέρισμα. Η ζωή μου ήταν σπίτι, δουλειά, εκκλησία και κάποιες επισκέψεις σε συγγενικό μου σπίτι. Η θεία μου οργάνωνε χριστιανικούς κύκλους αγάπης. Τη βασάνιζε μια παρασπονδία του θείου μου όταν ήταν νεότερη. Και ήθελε ο θείος μου να ακούει τα όσα διαβάζονταν και λέγονταν μέσα από τις γραφές. Όχι για να συνετιστεί, αλλά για να του δημιουργήσει τύψεις. Τα πράγματα άρχισαν να ξεκαθαρίζουν όταν ήρθε στα χέρια μου ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Με προτροπή συναδέλφων έβαλα ίντερνετ, συνδέθηκα με μέλη της οικογένειας, ιερείς, μονές, κάποιους φίλους. Σύντομα έμαθα για την Ένωση Αθέων και την ακολουθούσα για αρκετό καιρό. Διάβαζα άρθρα, συζητήσεις. Με τον καιρό βρήκα το θάρρος να θέσω και δικά μου ερωτήματα και πήρα απαντήσεις για τα θέματα που με απασχολούσαν. Και ενώ οι απαντήσεις σόκαραν τη θρησκευτική μου εδώ, ήταν ρεαλιστικές, αυτονόητες και ξεκάθαρες. Οι καινούριοι μου φίλοι χρησιμοποιούσαν τη γλώσσα της αλήθειας που κάποιες φορές είναι σκληρή. Οι συγγενείς σου πώς αντέδρασαν στη μεταστροφή σου? Όταν τόλμησα να πω την άποψή μου στους συγγενείς και πως τα σχέδιά μου για να μονάσω πήγαν περίπατο, αρχικά εισέπραξα βία. Όμως δεν ήταν μια επιπόλαια επιλογή, αλλά κατόπιν σκέψης. Έτσι τα μάζεψα και έφυγα και επέστρεψα στην επαρχία. Ξεκίνησα από την αρχή τη ζωή μου, σε αρκετή απόσταση από το χωριό μου. Η ομάδα της Ένωσης Αθέων, τα μέλη και οι διαχειριστές δεν μου έδωσαν απλά απαντήσεις σε χρόνια ερωτήματα, αλλά με γλίτωσαν από την κατάθλιψη. Με έκαναν να σηκωθώ από τα γόνατα και να σταθώ στα πόδια μου. Μου έδωσαν πίσω τη ζωή, που είναι μόνο μία. Δεν φοβάμαι να αναλάβω τις ευθύνες μου και να δρέψω την ευτυχία που μου αξίζει. Έμαθα να συγχωρώ, αλλά και να διεκδικώ, να ερευνώ πριν να πιστέψω, να ζωγραφίζω και να γράφω ποίηματα που δεν συνοδεύονται από εδάφια της βίβλου. Κατάλαβα ότι η αλληλεγγύη εκδηλώνεται μεταξύ ανθρώπων. Δεν υπάρχει κανένας Θεός να μεριμνήσει για μας, εάν δεν το κάνουμε οι ίδιοι. Η έξοδος από το παραμύθι είναι μόνο ένα θαραλέο βήμα. Ένα βήμα που διαγράφει το Θεό και σε κάνει άνθρωπο. Λίνα, σε ευχαριστούμε πολύ που μας έδωσε αυτή τη συνέντευξη. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Τα γραπτά της Λίνας
βρίσκονται στην ομάδα, εκεί από όπου άλλαξε η ζωή της και στο blog Αθεία. Μπορεί ο καθένας και η καθεμία να τα βρει και να τα διαβάσει.